Δεν το περίμενα ότι αυτό θα το πω ποτέ, αλλά έφαγα πίτσα παστίτσιο και μου άρεσε πολύ. Πήγαμε για πίτσα και πάστα στο κατάστημα της Ράφαελ στην Καλαμαριά και φύγαμε να δούμε τα πιάτα που πήραμε. Ξεκινήσαμε και πήραμε μία σαλάτα. Η Ειρήνη διάλεξε την παντσανέλε που έχει μέσα μποκοτσίνι, που ουσιαστικά είναι μοτσαρέλα, αλλά αυτό που της άρεσε πιο πολύ είναι ότι έχει μέσα κρεμμύδι πίκλα. Συνεχίσαμε και πήραμε δύο πίτσες οικογενειακές. Μία πεπερόνι που αρέσει στον Άγγελο πάρα πολύ και μία πίτσα παστίτσιο που εμένα το παστίτσιο δεν μου αρέσει, αλλά είναι πάρα πολύ νόστιμη. Για πάστα διαλέξαμε τορτελίνι με μανιτάρια και παρόλο που δεν το περιμέναμε, όλη την μερίδα σχεδόν τη φάγανε τα παιδιά. Αν πρέπει όμως μόνο ένα πιάτο εγώ να σας προτείνω, είναι το ριζότο, το συγκεκριμένο που έχει μέσα την πάστα τρούφας και την παντσέτα, αλλά και τα καρύδια που κάνουν τη διαφορά. Πρέπει οπωσδήποτε να το δοκιμάσετε. Η πίτσα Ράφαελ με 4 καταστήματα σε Εύωσμο, Πολύχνη, Τούμπα και Καλαμαριά θεωρώ ότι όχι μόνο έχει ποιοτικό και καλό φαγητό, όπως είδατε και που σας έγραψα και τις τιμές, είναι και πάρα πολύ καλές οι τιμές. Και το κατάστημα που επισκεφτήκαμε εμείς της Καλαμαριάς είναι και καινούριο και ήταν έτσι πάρα πολύ ωραίο χριστουγεννιάτικο στολισμένο και έμπαινε έτσι πολύ ωραία μέσα στο mood.